Το Champions League αλλάζει. Από τη νέα σεζόν θα έχουμε μια καινούργια μορφή της μεγαλύτερης ευρωπαϊκής διοργάνωσης και ο Coach D είναι εδώ για να σας κατατοπίσει και με ένα παράδειγμα να σας δείξει ακριβώς το πώς θα διεξάγεται. Πάμε! Φίλες και φίλοι του καναλιού, καλώς ήρθατε σε ένα διαφορετικό βίντεο. Σήμερα θα δούμε πώς θα διεξάγεται το Champions League από την καινούργια σεζόν, η οποία όλο και περισσότερο πλησιάζει. Μετά από την ολοκλήρωση της φετινής χρονιάς θα κάνουμε και ένα βιντεάκι για την κατάκτηση του Conference League από τον Ολυμπιακό και γενικά τέλος πάντων είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος για το τι μπορεί το ελληνικό ποδόσφαιρο από εδώ και πέρα να προσφέρει σε ευρωπαϊκό επίπεδο, από άποψη θεάματος, από άποψη το οτιδήποτε. Ωστόσο, ξέρουμε ότι το Champions League, το Europa League και το Conference League θα έχουν καινούρια δομή από του χρόνου. Τι δεν ξέρουμε? Πώς ακριβώς θα λειτουργεί αυτή η καινούρια δομή. Είμαι εδώ για να σας δείξω. Οι κανόνες που θα πω εφαρμόζονται και στις τρεις διοργανώσεις. Οπότε θα πάρουμε το παράδειγμα του Champions League, αλλά με ακριβώς τους ίδιους κανόνες θα παίζεται και το Europa League αλλά και το Conference League. Ωστόσο, για τα μάτια και για το μεγαλείο της υπόθεσης θα πάμε με το Champions League. Λοιπόν, ξεκινάω με τα βασικά, τα προκριματικά που αφορούν πάρα πολύ τις ελληνικές ομάδες, καθώς πέρα από τον Ολυμπιακό που έχει εξασφαλίσει το εισιτήριο για τον όμιλο, για τον ένα πλέον όμιλο, για το πρωτάθλημα αν θέλετε του Europa League μέσω της κατάκτησης του Conference League, όλες οι υπόλοιπες ομάδες θα μπλέξουν με τα προκριματικά των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Ο ΠΑΟΚ ως πρωταθλητής θα είναι στα προκριματικά του Champions League, η ΑΕΚ ως δεύτερη θα είναι στα προκριματικά του Europa League, ο Παναθηναϊκός ως κυπελούχος θα είναι και αυτός στα προκριματικά του Europa League. Οπότε στην ουσία αυτό που κατάφερε ο Παναθηναϊκός κατακτώντας το κύπελλο Ελλάδος είναι να αναβαθμίσει το εισιτήριό του από τα προκριματικά του Conference League που έδινε η τέταρτη θέση του ελληνικού πρωταθλήματος στα προκριματικά του Europa League. Λοιπόν, οπότε όσον αφορά τα προκριματικά, τα πράγματα είναι ακριβώς ίδια. Δεν αλλάζει τίποτα μέχρι να φτάσουμε στην φάση του πρωταθλήματος αφού τελειώσουν οι προκριματικοί αγώνες. Τι έχουμε στους προκριματικούς αγώνες? Έχουμε τα προκριματικά του Champions League, όπου εάν χάσεις κάποιον από αυτούς τους γύρους υποβιβάζεις στα προκριματικά του Europa League και ούτω καθεξής. Με εξαίρεση τον τελευταίο προκριματικό γύρο που ονομάζεται Play-off του Champions League ή του Europa League, όπου σε αυτή την περίπτωση αν κερδίσεις αυτό το γύρο μπαίνεις κατευθείαν στον όμιλο του Champions League, εάν το χάσεις μπαίνεις κατευθείαν στον όμιλο του Europa League και αντίστοιχα για τη διοργάνωση από κάτω. Europa League με Conference League. Το πρώτο πράγμα που αλλάζει από την καινούρια χρονιά είναι ότι κάποια ομάδα δεν μπορεί να αλλάξει διοργάνωση κατά τη διάρκεια της σεζόν. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πέρσι, για παράδειγμα, ο τρίτος του ομίλου του Champions League μπορούσε να συνεχίσει την πορεία του στο Europa League και αντίστοιχα από το Europa στο Conference. Πλέον αυτή η αντιστοίχηση δεν θα είναι δυνατή από εδώ και πέρα. Και αφού ξεκαθαρίσαμε αυτούς τους δύο πολύ βασικούς κανόνες που δεν χρειάζονται οπτική εικόνα για να εξηγήσουμε, πάμε να δούμε λίγο τι θα γίνεται την καινούργια χρονιά στο Champions League. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Με τη βοήθεια του Football Manager. Γιατί μην ξεχάσουμε ότι είμαστε ένα κανάλι Football Manager. Ωραία. Και εδώ να πω ότι όσοι είστε εδώ και έχετε βρει αυτό το βίντεο από τη ροή καναλιών και σας ενδιαφέρει το Football Manager, τσεκάρετε το κανάλι μου, ένα like, ένα subscribe, τη σειρά την καινούρια ή κάποια άλλη σειρά από το παρελθόν. Γενικά έχουμε πάρα πολλά βιντεάκια. Κάποια έχουν να κάνουν γενικά με ποδόσφαιρο, κάποια μόνο με το παιχνίδι. Κάτι μπορεί να σας ενδιαφέρει. Ρίχτε μια ματιά και ναι, πάμε πίσω στο βίντεο. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, whatever. Για το παράδειγμα, μας είπαμε θα χρησιμοποιήσουμε το Football Manager και αυτή τη στιγμή έχω φορτώσει ένα save με την Manchester City, η οποία είναι στο Champions League από την επόμενη χρονιά. Προφανώς πρωταθλήτρια Αγγλίας. Βρισκόμαστε 28 Αυγούστου 2024. Έχει γίνει η κλήρωση, αλλά θα έρθουμε σε αυτή σε ένα λεπτάκι. Πάμε αρχικά να δούμε την εικόνα που μας παρουσιάζει εδώ το Football Manager. Πάρα πολύ όμορφα και αναλυτικά και να καταλάβουμε κατευθείαν το τι παίζει από την καινούργια χρονιά. Βλέπουμε αυτή την καρτέλα, στην οποία καρτέλα, εάν το κάνουμε και λίγο πιο αναλυτικά, έχουμε 36 ομάδες. Από την καινούργια χρονιά, 36 ομάδες θα συμμετέχουν στον όμιλο πρωταθλήματος του Champions League. Ένας όμιλος σαν πρωτάθλημα, με βαθμολογία. Ναι, με βαθμολογία. Αυτό προσθέτει 4 ομάδες από τις περσινές, προπέρσινες και ούτω καθεξής, 32 που συμμετείχαν στις διοργανώσεις. Αυτό ισχύει και για το Europa και για το Conference, όπως είπαμε. Σωστά. Οπότε έχουμε και λέμε, κάθε μία από αυτές τις 36 ομάδες θα παίζει 8 αγώνες. 4 αγώνες εντός έδρας
και 4 αγώνες εκτός έδρας. Ας επιστρέψουμε λοιπόν τώρα στην κλήρωση. Ωραία. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, η Manchester City, η ομάδα της Manchester City, έχει κληρωθεί για 4 παιχνίδια εντός έδρας και για 4 παιχνίδια εκτός έδρας. Εάν δείξουμε το group της κλήρωσης, βλέπουμε ότι έχει κληρωθεί με 2 ομάδες από κάθε ένα από τα 4 group δυναμικότητας που είχαμε και στο περσινό Champions League. Για παράδειγμα, οι 2 ομάδες από το πρώτο group δυναμικότητας είναι η Bayern και η Real Madrid, από τις οποίες μία θα παίζει εκτός και μία θα παίζει εντός. Από το δεύτερο group δυναμικότητας είναι η Club Brugge και η Feyenoord, πάλι ένα μάτς εντός, ένα μάτς εκτός. Από το τρίτο group δυναμικότητας έχουμε την Tottenham και την Κοπεχάγη, πάλι με εντός και εκτός έδρας παιχνίδια. Όπως παρατηρούμε και στο τέταρτο group, έχουμε τον Αποέλ και την Borussia Mönchengladbach, πάλι ένα παιχνίδι εντός και ένα παιχνίδι εκτός. Να πούμε ότι η Manchester City από μόνη της βρίσκεται στον πρώτο group δυναμικότητας. Πέρσι δεν μπορούσες να κληρωθείς με ομάδες από το ίδιο group δυναμικότητας με εσένα. Δηλαδή, για παράδειγμα, η Manchester City δεν θα μπορούσε να κληρωθεί με μία των Bayern ή Real Madrid. Και ταυτόχρονα, όπως θυμόμαστε πάρα πολύ καλά, δεν μπορούσες να κληρωθείς με ομάδα από την ίδια χώρα στους ομίλους του Champions League. Αυτή τη φορά δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Βλέπουμε και στο παράδειγμά μας ξεκάθαρα ότι μία από τις 8 ομάδες που παίζουμε αντίπαλοι, η Manchester City παίζει αντίπαλος στον όμιλο του Champions League, είναι η Tottenham. Αγγλική ομάδα και η Tottenham, έτσι. Οπότε αυτό πλέον γίνεται. Οπότε, για παράδειγμα, σε έναν κόσμο υποθετικό όπου ο Ολυμπιακός υπάρχει προφανώς ήδη στο Europa League και ο ΠΑΟΚ δεν καταφέρει να περάσει στον όμιλο του Champions League, αντίθετα βρεθεί στον όμιλο του Europa League, θα είναι πιθανή η κλήρωση και η αντιστοίχηση σε ένα ευρωπαϊκό όμιλο παιχνιδιού μεταξύ ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό. Ή το ίδιο και με τον Παναθηναϊκό, την ΑΕΚ, οποιοδήποτε βρεθεί στην ίδια διοργάνωση μπορεί άνετα να παίξει παιχνίδι με τον άλλον για τον ίδιο όμιλο. Λοιπόν, αφού το ξεκαθαρίσαμε αυτό, κάθε ομάδα λοιπόν είπαμε θα παίζει 8 παιχνίδια, όπως αναφέραμε και πριν, από τα οποία θα συγκεντρώνει βαθμούς σαν να παίζανε πρωτάθλημα. Ωραία. 3 βαθμοί η νίκη, 1 βαθμό ισοπαλία και προφανώς κανένα ήττα. Από αυτούς τους βαθμούς θα διαμορφωθεί η τελική βαθμολογία των 36 ομάδων και από εκεί και πέρα ξεκινάνε τα ωραία πράγματα. Οι πρώτοι 8 της συγκεκριμένης βαθμολογίας περνάνε κατευθείαν στο γύρο των 16, όπως ακριβώς έκαναν οι πρώτες 2 ομάδες από κάθε όμιλο πέρσι. Από εκεί και πέρα, από τις θέσεις 9 έως 24, κληρώνονται οι ομάδες μεταξύ τους σε ένα γύρο αποκλεισμού. Για να σας δώσω να το καταλάβετε, είναι σαν το γύρο αποκλεισμού ή το γύρο των 32, αν θέλετε καλύτερα, που είχαμε στο Europa League, όταν η τρίτη ομάδα από το Champions League έπαιζε αντίπαλη με την δεύτερη ομάδα από το Europa League, ενώ η πρώτη ομάδα παίρνούσε κατευθείαν στην επόμενη φάση. Ωστόσο, από αυτούς τους 16, από τη θέση 9 έως τη θέση 24, οι πρώτοι 8 έχουν, ας πούμε, το πλεονέκτημα, θεωρούνται οι δυνατές ομάδες δηλαδή, και η δεύτερη οχτάδα, από τη θέση 17 έως 24, θεωρείται η αδύνατη. Ωραία, άρα έχουμε και λέμε, όπως αντίστοιχα σε μια κλήρωση στο περσινό Champions League, όπου ο πρώτος κληρώνονταν με το δεύτερο από τους αντίθετους ομίλους, έτσι ακριβώς γίνεται και εδώ. Οπότε, για παράδειγμα, εάν η Μπαρτσελώνα τερμάτιζε ένατη, θα αντιμετώπιζε την Tottenham, το πρώτο μάτς θα γινόταν στην Αγγλία και το δεύτερο μάτς στο Camp Nou. Από αυτά τα 8 ζευγάρια προφανώς θα βγουν 8 νικητές. Οπότε, αντίστοιχα, αυτοί οι 8 νικητές θα θεωρηθούν οι αδύνατοι στον γύρο το 16, που θα αντιμετωπίσουν τους πρώτους 8 της αρχικής βαθμολογίας, που θεωρούνται οι δυνατοί. Οπότε στο γύρο το 16, εκεί στην ουσία τελειώνει η καινούργια μορφή και επιστρέφουμε στα κλασικά, στα γνώριμα μονοπάτια. Οι 16 γίνονται 8, οι 8 γίνονται 4, οι 4 γίνονται 2 και από τους 2 βγαίνει ο νικητής. Ωραία. Λοιπόν, ελπίζω να σας διαφώτισα. Νομίζω ότι όταν έχεις ένα παράδειγμα να δείξεις, είναι πολύ πιο εύκολη η επεξήγηση και η κατανόηση της καινούργιας δομής του Champions League. Εάν σας άρεσε και σας βοήθησε αυτό το βίντεο, πραγματικά ένα like, και αν δεν είστε subscribers, ένα subscribe θα με βοηθούσε πάρα πολύ. Οπότε ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Πραγματικά ελπίζω να σας βοήθησα, να σας άνοιξα λίγο τα μάτια. Προφανώς θα παιχτεί πάρα πολλές φορές και παντού από διάφορους και από πιο επαγγελματίες από μένα ή μια τέτοια επεξήγηση, μια πιθανή επεξήγηση του καινούριου format. Αλλά εντάξει, είμαστε εδώ για να δίνουμε ψωμί στο κοσμάκι. Ψωμί στο ψωμάκι. Τέλος πάντων, συγγνώμη, εν πάση περιπτώσει. Πολυλογώ.
Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Like, subscribe και τα σχετικά και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.